άρχοντες, αν είναι ορισμός σας Χριστού τη Θεία Γέννηση, να μπω στα αρχοντικό σας Χριστός γεννάτες ημέρων. Εν Βιθλεέμ την πόλη οι ουρανοί αλλάλλονται, χαίρε τη φύση όλη. Κέρα καμαρό τραχυλί και φεγγάρο μαγούλα αποχή στον ήλιο, το μόσχο κανακαριλούιστον και χτενίζιστον και στο σχολείο των μπαίνεις. Κι ο δάσκαλος